Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, αξιότιμοι εκπρόσωποι της διοίκησης της Τράπεζας, παλαιάς και νέας, κυρία Διευθυνούσα Σύμβουλος του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, κυρίες και κύριοι μέτοχοι, αγαπητοί συνάδελφοι. Η παρούσα Γενική Συνέλευση των Μετόχων της Eurobank είναι μια ιστορική γενική συνέλευση για την Τράπεζα, για τους μετόχους, για τους πελάτες, για τους εργαζόμενους, αλλά πιστεύω και ευρύτερα για το μέλλον του ελληνικού πιστωτικού συστήματος της χώρας. Κλείνει ένας κύκλος ελέγχου της Τράπεζας από το ιδιωτικό επενδυτικό κεφάλαιο και ανοίγει ένας άλλος, όπου ο βασικός μέτοχος είναι το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Το Ταμείο σήμερα αναλαμβάνει ένα κρίσιμο στίχημα για την Τράπεζα και για τη χώρα. Το στίχημα συνίσταται στην επαναφορά της Τράπεζας στην ιδιωτική πρωτοβουλία, όπου δομικά ανήκει ακόμα μέσω της συντομότερης δυνατής μεταβίβασης της Τράπεζας σε φερέγγιο στρατηγικό επενδυτή που θα αναλάβει και το οριστικό management της Τράπεζας. Ως εκπρόσωποι των 7.200 εργαζομένων της Τράπεζας, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε τη γόνιμη συνεργασία που είχαμε με την απερχόμενη διοίκηση υπό τον κύριο Νανόπουλο της Τράπεζας για 13 συνεχόμενα χρόνια. Αποτέλεσμα της ειρηνικής αυτής συνύπαρξης του συνδικάτου με τους εκπροσώπους της εργοδότητας Τράπεζας ήταν η αρματώδης αύξηση των θέσεων εργασίας της Τράπεζας, το 61 δηλαδή τα 100 του συνόλου του σημερινού προσωπικού ήταν νέες προσλήψεις και η σε χρόνο ρεκόρ αναρρίχηση της Τράπεζας στη δεύτερη θέση του τραπεζικού συστήματος της χώρας. Οι θεσμοί, η τεχνολογία, τα νέα συστήματα που εισήγαγε στην τραπεζική αγορά η Eurobank είχαν άμεσο θετικό αντίκτυπο στην εξυπηρέτηση του πελάτη, που για όλους εμάς, ακόμα και για το συνδικάτο, ήταν και παραμένει το σημείο αναφοράς και ελέγχου των προσπαθειών μας. Η Τράπεζα κατόρθωσε να απομειώσει τους εργαζόμενους σε ποσοστό 39% περίπου 7 επιμέρους άλλων τραπεζών, με τις οποίες συμμεχωνεύτη και τις οποίες εξαγόρασε έναντι υψηλότερου τιμήματος για εκείνη την περίοδο, παρά το γεγονός ότι υπήρχαν διαφορετικές κουλτούρες και διαφορετικοί οργανισμοί υπηρεσίας προσωπικού. Είμαστε η μοναδική ελληνική ιδιωτική τράπεζα που έχουμε ένα ενιαίο εργασιακό καθεστώς σε προοδευτική κατεύθυνση χωρίς κοσμές δημοσιοπαλληλικής κακώς εννοούμενης νοοτροπίας. Η συμβολή των εργαζομένων λοιπόν, αλλά και των στελεχών της Τράπεζας, σε όλη αυτή την αναλογική πορεία, ανεκόπη βιαίως από την κρίση χρέους και λιπάτων του δημόσιου τομέα της χώρας, ο οποίος ήταν και ο υπέτειος της κρίσης, γιατί τελικά με όσα διαβάζουμε και με όσα παραπληροφορώντας διάφοροι έχουν περάσει και στη βάση του ελληνικού λαού, αναρωτιόμαστε τελικά αν το χρέος της χώρας ήταν δημόσιο ή ήταν ιδιωτικό. Η απάντηση είναι ξεκάθαρη και το λένε και οι πιο έγκριτοι αναλυτές και οικονομολόγοι. Το χρέος της χώρας ήταν δημόσιο. Και οδεύει μια σχέση το χρέος της χώρας με τις άλλες χώρες της Ευρώπης, όπου και εκεί ξέσπασε η κρίση. Η κρίση στην Ελλάδα ήταν κρίση δημοσιονομικής διαχείρισης του δημοσίου τομέα. Άσχετα αν στο τέλος την πλήρωσαν οι τράπεζες, τα ασφαλιστικά ταμεία και οι επενδυτές στα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα εκλέγεται το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας με την υπόδειξη του βασικού μετόχου, σύμφωνα με τις επιταγές του Κωδικού Νόμου 290 του 1920, αλλά και του Νόμου 3016 του 2002 περί εταιρικής διακυβέρνησης. Εμείς σαν Σωματείο υποδεχόμαστε το νέο Διοικητικό Συμβούλιο και τη νέα διοίκηση και τους καλούμε σε ενεργή συνεργασία για όλα τα ζητήματα που απασχολούν όχι μόνο τους εργαζόμενους, αλλά και την τράπεζα ευρύτερα. Ομολογούμε ότι μας διακατέχει συγκρατημένη αισιοδοξία, αλλά μας διακατέχει
αυτή η αισιοδοξία. Οι δείκτες που αφορούν το ανθρώπινο δυναμικό της Eurobank είναι άκρως ενθαρρυντικοί για την επόμενη μέρα της τράπεζας. Ο μέσος όρος ηλικίας των εργαζομένων σήμερα στην Eurobank είναι 41 ετών. Το 70% του προσωπικού είναι πτυχιούχοι ανώτατης ή ανώτερης εκπαίδευσης. Το 25% των εργαζομένων στην Eurobank κατέχει μεταπτυχιακούς τίτλους σπουδών. Αυτό που ζητάει το σωματείο μας σήμερα από τους παριστάμενους εκπρόσωπους του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας και τη νέα διοίκηση της τράπεζας δεν έχει κανένα συντεχνιακό χαρακτήρα ή καμία συνδικαλιστική ιδιοτέλεια. Ζητάμε άμεσο ξεκαθάρισμα της στρατηγικής διαδομένων της τράπεζας, η οποία ανήκει, όπως μας ενημέρωσε η κυρία Σακελαρίου προηγουμένως, στις 4 συστημικές τράπεζες της χώρας και ως τέτοια επιβάλλεται να παίξει το ρόλο της, ο οποίος ρόλος συνίσταται στο ότι είναι κορμός ενσωμάτωσης των τραπεζών που ελέγχει το ΤΟΥΧΟΥΣΟΥ και το επόμενο βήμα, όπως είπαμε, είναι η πώληση της τράπεζας. Η ΟΣΑΝΟ προοπτική που θα αναθερμάνει το επενδυτικό ενδιαφέρον στο τραπεζικό σύστημα θα αποτελέσει κατά τη γνώμη μας και ψήφο εμπιστοσύνης της ελληνικής κυβέρνησης και της εθνικής οικονομίας. Δεν μπορεί ακόμα και σήμερα να υφέρθει το σενάριο του τύπου που ματαιώθηκε με την Εθνική Τράπεζα και που θα δημιουργούσε όγκο 53.000 εργαζομένων των δύο ομίλων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Οι 23.000 εργαζόμενοι θα ήταν μόνο στην Ελλάδα, το οποίο πυροδοτεί δημοσιεύματα περί διαμελισμού και κλιματικής εκποίησης της Eurobank, αναστατώνοντας την πελατεία της τράπεζας και πανικοβάλλοντας το προσωπικό της. Σήμερα κιόλας αυτή η ιστορία πρέπει να λήξει. Έχει κρατήσει πολύ, έχει επηρεάσει πολύ αρνητικά και την οικονομία και την προσπάθεια που έκανε η τράπεζα για να βρει ιδιότητα επενδυτή. Κάποτε πρέπει να σταματήσει. Σήμερα είναι η καλύτερη μέρα. Επίσημα από εδώ, αυτό το τύπ που έχει ματαιωθεί, οριστικά να επιβεβαιωθεί αυτή η λήξη του. Κυρίες και κύριοι μέτοχοι, αγαπητοί συνάδελφοι, ο θεσμικός ρόλος του σωματείου μας είναι η απόλυτη προστασία της απασχόλησης των εργαζομένων της τράπεζας, η διαφύλαξη των δικαιωμάτων τους που επάξια έχουν κερδίσει σαν προσωπικό της Eurobank εργαζόμενοι, τονίζω, σκληρά και εντατικά όλα αυτά τα χρόνια. Το ρόλο μας αυτό θα τον εξασκήσουμε σε κάθε περίπτωση. Πιστεύουμε και έχουμε εφαρμόσει στον χώρο μας τον ανεξάρτητο από κόμματα, κυβερνήσεις, εργοδότες, συνδικαλισμό, όπως πιστεύουμε στα ιδιωτικονομικά κριτήρια λειτουργίας της τράπεζας ως επιχείρηση. Προτιμάμε την ανισότητα στην ανάπτυξη παρά την ισότητα στην αθλειότητα. Δεν φοβόμαστε το αύριο και έχουμε εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μας. Δώστε μας τη δυνατότητα να το αποδείξουμε στο πλαίσιο μιας αυθύπαρκτης, ιδιωτικής, προοδευτικής τράπεζας του ιδιωτικού τομέα, όπως πάντα ήταν η Eurobank. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να παρακαλέσω. Όσον αφορά για το τοποθέτηση του κυρίου Χαρίτου, τον οποίο τον ευχαριστούμε όλοι εδώ πέρα, προσωπικά, νομίζω όλη η διοίκηση και όλα τα μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής αλλά και του ομάδα στρατηγικού σχεδιασμού της τραπέζας για την αγαστή συνεργασία και την συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια. Δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά, κύριε Χαρίτου. Για μας το ανθρώπινο δυναμικό είναι ο στυλοβάτης μιας τραπέζας. Και θα έπρεπε και πρέπει να βρούμε ισορροπίες που τις βρήκαμε, τσακωθήκαμε, διαφωνήσαμε, αλλά τα βρήκαμε στο τέλος. Αλλά διαμορφώσαμε ένα περιβάλλον εργασίας όπως το περιέγραψε, θα το επαναλάβω, όπου το κορυφαίο στοιχείο στη δουλειά μας ήταν το ανθρώπινο δυναμικό, η εξέλιξή του, η ανάπτυξή του, η εκπαίδευσή του και επομένως η συνεργασία μαζί με το Σύλλογο ήταν στυλοβάτης
και σημαντικό στοιχείο αυτής της πρόοδου. Ευχαριστώ πολύ για τη συνεργασία. Να ευχαριστήσουμε τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου καθώς και την ομάδα διοίκησης της Eurobank που αποχωρούν για τη μακροχρόνια αφοσίωση και συνεισφορά τους στα σημαντικά επιτεύγματα της Eurobank έως σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα θέλαμε επίσης να καλωσορίσουμε τον νέο πρόεδρο και το διευθύνοντα σύμβουλο του Διοικητικού Συμβουλίου, καθώς και ολόκληρο το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της Eurobank και να τους ευχηθούμε κάθε επιτυχία στους νέους ρόλους τους. Σε συνέχεια της ανακεφαλαιοποίησης της Eurobank από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, η τράπεζα θα συνεχίσει να λειτουργεί σαν ένας από τους 4 βασικούς πυλώνες του ελληνικού τραπεζικού συστήματος, συνεισφέροντας στην αναδιάταξη του τραπεζικού τομέα και στηρίζοντας την ελληνική οικονομία. Η Eurobank θα παραμείνει διοικητικά ανεξάρτητη, έχοντας την πλήρη στήριξη του βασικού μετόχου της, με στόχο την επιστροφή της σε ένα ιδιωτικό καθεστώς το συντομότερο δυνατό. Σας ευχαριστώ.